Γεια σας! Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι πολύ σημαντικό, την εκπαίδευση πρώτων βοηθειών. Όπως ξέρετε, τα έκτακτα περιστατικά δεν περιμένουν, ούτε και εμείς πρέπει να περιμένουμε. Στην Safety Plus, ειδικευόμαστε στην εκπαίδευση πρώτων βοηθειών στον χώρο εργασίας. Και δεν το κάνουμε απλώς για να τζεκάρετε ένα κουτάκι. Τα πιστοποιημένα μας προγράμματα είναι προσαρμοσμένα στις ιδιαίτερες ανάγκες του κάθε κλάδου, από τη βιομηχανία μέχρι το λιανεμπόριο. Δεν μένουμε στη θεωρία. Δίνουμε έμφαση στην πρακτική εξάσκηση με ρεαλιστικές προσομοιώσεις, ώστε να είναι οι εκπαιδευόμενοι έτοιμοι για οτιδήποτε. Ακολουθώντας τα διεθνή πρότυπα του European Resuscitation Council και της American Heart Association, η εκπαίδευσή μας όχι μόνο σας δίνει γνώσεις, αλλά χτίζει και την αυτοπεποίθησή σας και την ψυχολογική σας ανθεκτικότητα. Δεν έχετε προηγούμενη εμπειρία. Κανένα πρόβλημα. Τα προγράμματά μας είναι εύκολα κατανοητά και δίνουν σε όλους τη δυνατότητα να αντιδράσουν ψύχραιμα και αποτελεσματικά σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Safety Plus. Σας δίνουμε τη δύναμη να σώζετε ζωές στην εργασία και όχι μόνο.